Καλησπέρα σας. Έχοντας ολοκληρώσει στις προηγούμενες εκπομπές την ανάλυση για τις δύο δημιουργίες, δηλαδή της πρώτης δημιουργίας των αληθινών κόσμων του αγαθού και της δεύτερης δημιουργίας του ορατού και αόρατου κόσμου μας, είναι ώρα να διερευνήσουμε τις συνθήκες κάτω από τις οποίες παγιδεύτηκε ο άνθρωπος μέσα σε αυτή τη δεύτερη δημιουργία. Επειδή η ιστορία είναι πολύ μεγάλη και σύνθετη, εδώ θα θίξουμε μόνο κάποια βασικά σημεία της. Όλα όμως αυτά τα στοιχεία αναλύονται διεξοδικά μέσα στο βιβλίο. Όλο αυτό το χρονικό της αλήθειας είναι μια πολύ θλιβερή ιστορία. Όμως, αν πράγματι θέλουμε να έχουμε κάποια πιθανότητα σωτηρίας, η μόνη λύση είναι αρχικά να δούμε το πρόβλημα και στη συνέχεια να το επιλύσουμε. Διαφορετικά, θα παραμένουμε παγιδευμένοι σε έναν ατέρμονα φαύλο κύκλο μετενσαρκώσεων, σπαταλώντας όλο και περισσότερο μέρος από την πνευματική μας ουσία, βυθισμένη μέσα στην άγνοια για τον πραγματικό ρόλο της ύπαρξής μας και δίνοντας ποικίλες βολικές εξηγήσεις, ώστε να παραμένουμε αιώνια δέσμοι των θεών και των δυνάμεων αυτού του κόσμου. Το πακέτο της αλήθειας βασίζεται πρωτίστως στη λογική του πνευματικού νου. Επιπλέον, βασίζεται στις θρησκείες όλων των λαών της γης, χωρίς διαχωρισμούς και προκαταλήψεις, στις μυθολογίες, τη φιλοσοφία, την προϊστορία, την φυσική, την μεταφυσική, καθώς και την ψυχολογία του ανθρώπου. Επειδή, όπως είπαμε, η αλήθεια βρίσκεται διάσπαρτη παντού και πολλές φορές κρύβεται ανάμεσα σε δύο ψέματα. Αν όλα αυτά τα στοιχεία που θα συγκεντρώσουμε συναρμολογηθούν σωστά, θα μας δώσουν μία πολύ ξεκάθαρη εικόνα για το χρονικό της αιχμαλωσίας του ανθρώπου μέσα σε αυτήν τη δεύτερη δημιουργία που πολύ δύσκολα θα μπορεί να αμφισβητηθεί. Όπως είπαμε στις προηγούμενες εκπομπές, ολόκληρο αυτό το σύμπαν στροβιλίζεται σε έναν ατέρμονα στροβιλισμό. Αυτός ο στροβιλισμός υπάρχει από το μικρότερο άτομο μέχρι τους μεγαλύτερους γαλαξίες, επειδή τα πάντα σε αυτό τον κόσμο είναι ένα φράκταλ που επεκτείνεται επαναλαμβανόμενο. Από αυτόν τον στροβιλισμό γεννιούνται οι δύο αντίθετες δυνάμεις. Γι' αυτό και ο άρχον αυτού του κόσμου έγινε λόγος και σχάση, δημιουργώντας τα δύο αντίθετα επιτελεία του. Το επιτελείο των αγγέλων και το επιτελείο των δαιμόνων του. Γι' αυτό σε κάποιες θρησκείες διαχωρίζουν το σύμβολο του όφη σε αγαθό όφη και δαιμονικό. Όμως και τα δύο αυτά σύμβολα πηγάζουν από την ίδια έκπτωτη δύναμη. Ο προπατορικός μύθος του Αδάμ και της Εύας δίνει πολύ ξεκάθαρα την εικόνα της παγίδευσης του ουράνιου ανθρώπου μέσα στα θνητά σώματα. Αυτός ο μύθος αναφέρεται σε κάποιο σοβαρό παράπτωμα στο οποίο οι προπάτορες του ανθρώπου, Αδάμ και Εύα,
υπέπεσαν. Αυτό το παράπτωμα είχε σαν αποτέλεσμα τον διωγμό τους από τον παράδεισο στον οποίο αρχικά βρισκόντουσαν. Αυτή η αποπομπή μεταφράζεται ως η πτώση τους από μία ανώτερη κατάσταση σε μία υποδεέστερη της αρχικής. Εδώ λοιπόν δίνεται ξεκάθαρα η εικόνα των δύο κόσμων, του κόσμου του πρώτου παραδείσου και του κόσμου της πτώσης. Ο παράδεισος σε αυτόν τον μύθο ταυτίζεται με τους κόσμους της πρώτης δημιουργίας, στον οποίο υπήρχε ο πνευματικός ουράνιος άνθρωπος, η πραγματική υπόσταση του ανθρώπου. Το απαγορευμένο δέντρο ταυτίζεται με τη δεύτερη δημιουργία και το φίδι ταυτίζεται με τον άρχοντα αυτού του κόσμου, το Θεό Δημιουργό, που ακολούθησε την σπυροειδή κίνηση του στροβιλιζόμενου σκότους. Ο απαγορευμένος καρπός της γνώσης του καλού και του κακού είναι η διτότητα που δοκίμασε και γνώρισε ο πνευματικός άνθρωπος που πέρασε μέσα σε αυτό το στροβιλιζόμενο περιβάλλον που από τη φύση του γεννά τον διαδισμό. Η ιστορία απλοποιημένη είναι ως εξής. Μέσα σε ένα από τα υπερσύμπαντα των πρωτότοκων ιών φωστήρων εκδηλώθηκε μία ολότητα δεύτερης γενεάς. Αυτή, αφού απορρόφησε τις ιδιότητες, τους νόμους και τα αρχέτυπα του σύμπαντός της, διευρύνθη. Την ώρα όμως που θα προσέφερε τα γεννήματά της στο υπερσύμπαν σπίτι της, επέλεξε να δημιουργήσει ένα δικό της σύμπαν, επειδή μέσα της υπερίσχυε η ιδιότητα του δημιουργήν. Για να πετύχει κάτι τέτοιο, απομακρύνθηκε σε ένα ουδέτερο σημείο των χώρων εκείνων, επιλέγοντας ένα παλιό κατάλοιπο δημιουργίας. Αυτό ήταν το απαγορευμένο νεκρό δέντρο σύμπαν. Προκειμένου να το ζωοποιήσει, κουλουριάστηκε γύρω του, αγκαλιάζοντάς το και πήρε τη μορφή του φιδιού. Αφού το ζωοποίησε, εκδήλωσε μέσα από την ύπαρξή της άλλες υπάρξεις, δημιουργώντας μία ιεραρχία θεϊκών δυνάμεων, τις οποίες ο Σαλούστιος αποκαλεί εγκόσμιους θεούς και οι Ινδουιστές τους αποκαλούν θεούς και δαίμονες της Σαμσάρα. Αυτοί είναι οι θεοί που λατρεύονται από τις διάφορες θρησκείες του κόσμου μας. Αυτές οι δυνάμεις στη συνέχεια, ακολουθώντας το παράδειγμα του γεννήτορά τους, θέλησαν να δημιουργήσουν και εκείνες όντα και το κυρίαρχο όν που έπλασαν ήταν ο ενεργειακός Αδάμ. Ο Ερμής ο Τρισμέγιστος, που είπαμε ότι εξιστορεί τα γεγονότα της δεύτερης δημιουργίας, περιγράφει πώς ο δημιουργός προσκάλεσε τους θεούς του ώστε να κοσμήσουν τη νέα δημιουργία με το γένος των ανθρώπων. Το κείμενο λέει: «Τότε λοιπόν με προσκάλεσε ο Θεός και μου λέει: «Ψυχή της ψυχής μου και ιερέ νου του δικού μου νου, ως πότε θα συνεχίζει η φύση να είναι ένα θλιβερό θέαμα?»
ως πότε τα πράγματα που ήδη υπάρχουν θα μένουν άπραγα και δίχως επένους? Στείλε μου λοιπόν τους θεούς του ουρανού όλους αμέσως εδώ. Αυτά είπε ο Θεός, παιδί μου, όπως λέει ο Ερμής, και εκείνοι υπάκουσαν στο πρόσταγμά του. «Στρέψατε το βλέμμα σας στη γη», είπε στους θεούς ο Δημιουργός, «και σε όσα υπάρχουν κάτω». Και εκείνοι αμέσως είδαν και κατάλαβαν όσα ήθελε ο Κύριος. Και όταν εκείνος τους είπε για τη γέννηση των ανθρώπων, ο καθένας σκέφτηκε τι μπορεί να προσφέρει σε αυτούς που θα γεννιόντουσαν στο μέλλον. Ο ήλιος έλεγε «Περισσότερο θα λάμψω». Η σελήνη υποσχόταν να φωτίσει το δρόμο που έμενε πίσω από τον ήλιο. Έλεγε ακόμη ότι είχε ήδη γεννήσει τον φόβο, τη σιγή, τον ύπνο και τη μνήμη που επρόκειτο να είναι ωφέλη στους ανθρώπους. Ο Κρόνος πληροφορούσε ότι ήδη είχε γίνει πατέρας της δίκης και της ανάγκης. Ο Ζεύς έλεγε ότι είχε γεννήσει κιόλας την τύχη, την ελπίδα και την ειρήνη για να αποφύγει ολότελα τον πόλεμο, το φύλλο των ανθρώπων που θα ακολουθήσει. Ο Άρης έλεγε ότι είναι κιόλας πατέρας της αγωνίας, της οργής και της έρηδας. Η Αφροδίτη δεν αδιαφόρησε, αλλά είπε «Εγώ, Κύριε, θα προσθέσω σε αυτούς πόθο και ειδονή και γέλοτα, ώστε οι συγγενικές ψυχές να μην τιμωρούνται περισσότερο, υπομένοντας πολύ πιο δυσάρεστα την καταδίκη. Εγώ, είπε ο Ερμής, θα κάνω τη φύση των ανθρώπων. Είπα να βάλω σε αυτούς και σοφία και σοφροσύνη και πειθό και αλήθεια και δεν θα παύω να είμαι μαζί τους με την έβρεση και επιπλέον θα ωφελώ αδιάκοπα τη θνητή ζωή των ανθρώπων. Χαιρόταν ο Θεός, ο κυρίαρχος του κόσμου, όταν άκουγε αυτά και πρόσταξε να γεννηθεί το φύλλο των ανθρώπων. Έτσι, όπως περιγράφει το παραπάνω κείμενο, κάθε ένας από τους θεούς έδωσε και κάποια χαρακτηριστικά στο γένος των ανθρώπων που έμελε να γίνουν. Και η γένεση περιγράφει την ίδια ανάθεση εργασίας, όμως κάπως πιο καλυμμένα, απλά με τη χρήση του πληθυντικού αριθμού στο κείμενο, που όμως δηλώνει την συμμετοχή πολλών δυνάμεων. Και λέει η γένεση «Και είπεν ο Θεός, ας κάμωμεν άνθρωπον, κατ' εικόνα ημών και καθομοίωση ημών». Και η λέξη κάμωμεν και η λέξη ημών δηλώνουν ξεκάθαρα την συμμετοχή και άλλων δυνάμεων στην δημιουργία του ανθρώπου. Και το απόκριφο Ευαγγέλιο του Ιωάννη λέει σχετικά με αυτό το γεγονός. Και ο Ιαλδαβαώθ είπε στις αρχές που τον υπηρετούσαν «Ελάτε, ας δημιουργήσουμε έναν άνθρωπο, κατ' εικόνα του Θεού και ομοιότητα δική μας, ώστε η εικόνα του να γίνει φως για μας». Και εργάστηκαν όλοι οι άγγελοι και οι δαίμονες, μέχρι που κατασκεύασαν το ψυχικό σώμα. Το βιβλίο των Τζιάν λέει σχετικά «Οι μεγάλοι Τσοχάν κάλεσαν τους κυρίους της σελήνης με τα αέρινα σώματα. Δημιουργήστε ανθρώπους, ανθρώπους της δικής σας φύσης. Δώστε τους την εσωτερική μορφή τους. Αυτή θα φτιάξει τα εξωτερικά καλύματα. Αρσενική θηλυκή θα είναι». Το Ευαγγέλιο του Ιούδα λέει σχετικά «Ο Νεμβρό δημιούργησε 6 αγγέλους, όπως και ο Σάκλας, για να γίνουν βοηθοί του, και αυτοί παρήγαγαν 12 αγγέλους, με κάθε έναν από αυτούς
να λαμβάνει ένα μερίδιο στους ουρανούς. Τότε ο Σάκλας είπε στους αγγέλους του: «Ας δημιουργήσουμε τον άνθρωπο, κατ' εικόνα και καθομοίωση». Έπλασαν τον Αδάμ και την γυναίκα του την Εύα. Το δημιούργημα όμως εκείνο που έπλασαν τα επιτελεία του δημιουργού ήταν ατελές και ακίνητο. Και σχετικά με αυτό το γεγονός, το απόκριφο Ευαγγέλιο του Ιωάννη λέει: «Και το κατασκεύασμά τους ήταν εντελώς αδρανές και ακίνητο για μεγάλο χρονικό διάστημα». Και το βιβλίο των Τζιάν λέει για αυτό το γεγονός: «Οι πατέρες οι χωρίς οστά δεν μπορούσαν να δώσουν ζωή σε όντα με οστά. Οι απόγονοί τους ήταν χούτα, με δίχως μορφή και δίχως νου. Γι' αυτό ονομάζονται Ιτσχάγια». Και σε άλλο σημείο συνεχίζουν: «Οι πατέρες κάλεσαν σε βοήθεια το δικό τους πυρ. Δημιούργησαν έναν καλό ρούπα, δηλαδή ένα όν. Μπορούσε να στέκεται, να περπατάει, να τρέχει, να ξαπλώνει. Κι όμως ήταν μία σκιά χωρίς λογική». Έχουμε λοιπόν εδώ ένα δημιούργημα ελαττωματικό. Γι' αυτό οι δυνάμεις της δεύτερης δημιουργίας αποφασίζουν να ζητήσουν ενισχύσεις από τους αληθινούς κόσμους. Είναι η ώρα που ο όφης του προπατορικού μύθου στρέφεται προς τις ολότητες των πρώτων κόσμων, προσκαλώντας τες να δοκιμάσουν τον διτό καρπό του κόσμου του. Σε εκείνες τις περιοχές της πρώτης δημιουργίας, νέες ολότητες είχαν εκδηλωθεί, δυνάμεις και εκείνες δεύτερης γενεάς, όπως και ο δημιουργός της δεύτερης δημιουργίας. Ήταν οι ουράνιοι πνευματικοί άνθρωποι. Το Ευαγγέλιο του Ιούδα λέει για αυτό το γεγονός: «Μέσα σε εκείνον τον κόσμο, δηλαδή του υπέρτατου, εμφανίστηκε ο πρώτος άνθρωπος με τις άφθαρτες δυνάμεις. Ο Αδάμας ήταν το πρώτο φεγγοβόλο σύννεφο, το οποίο κανένας άγγελος δεν είχε δει ποτέ μεταξύ όλων εκείνων που αποκαλούνταν Θεός. Δηλαδή, κανένας από την ιεραρχία των δυνάμεων του έκτοτου που αποκαλούνται θεοί δεν είχαν δει ποτέ τους τόσο φεγγοβολούσα ολότητα. Έτσι, ο ουράνιος πνευματικός άνθρωπος Αδάμας ξεγελιέται και ενδίδει στην πρόσκληση, παρότι του επισημάνθηκε πως εκείνος ο κόσμος στον οποίο σκόπευε να περάσει ήταν ο θάνατος. Αυτό που πρέπει όμως να ξεκαθαρίσουμε είναι ότι δεν υπάρχει μόνο μία πτώση, αλλά μία αλληλουχία πτώσεων από το ψηλότερο μέχρι το χαμηλότερο που φτάνει μέχρι το πυκνά υλικό πεδίο. Η πρώτη πτώση ξεκίνησε αρχικά από το πνευματικό επίπεδο
Κατόπιν πέρασε στο ενεργειακό και από εκεί κατρακύλησε μέχρι το πυκνά υλικό, οριοθετώντας τα διαφορετικά επίπεδα πτώσης σε 5 φάσεις που συμβολίζονται με τα 5 γένη του Ησιώδου ή και της Ινδουιστικής θρησκείας. Έχουμε λοιπόν μία αλληλουχία πτώσεων για τον άνθρωπο. Αυτό συμβαίνει επειδή ο άνθρωπος δεν είναι μόνο ένα απόλυτα υλικό όν, αλλά μία πνευματική ολότητα, ένα ενεργειακό όν και τέλος ένα υλικό πλάσμα. Γι' αυτό η Μπλαβάτσκι λέει: οι μυστικιστές διδάσκουν την ύπαρξη 4 ξεχωριστών Αδάμ ή τον μετασχηματισμό των 4 διαδοχικών Αδάμ, των εκπορεύσεων από το θείο Διόκνα, το θείο φάντασμα του ουράνιου ανθρώπου Αδάμ. Αυτός ο Αδάμ δεν έχει φυσικά ούτε χονδροειδές ανθρώπινο σώμα, ούτε σώμα επιθυμίας. Αυτός ο Αδάμ είναι το πρωτότυπο του δεύτερου Αδάμ. Ο πρώτος είναι ο τέλειος, Άγιος Αδάμ. Ο δεύτερος ονομάζεται πρωτόπλαστος, ανδρόγυνος του μελλοντικού γήινου χωρισμένου Αδάμ. Ο τρίτος είναι ο άνθρωπος φτιαγμένος από χώμα, ο πρώτος αθώος Αδάμ. Και ο τέταρτος είναι ο υποτιθέμενος προπάτορας της δικής μας φυλής που ήταν ντυμένος με δέρμα, σάρκα και νεύρα. Αυτός κατέχει τη ζωική δύναμη της αναπαραγωγής και την συνέχιση του είδους και αυτή είναι η ανθρώπινη ριζική φυλή. Σε άλλο σημείο η Μπλαβάτσκι ξεκαθαρίζει αυτή την πτώση λέγοντας: ο άνθρωπος δεν δημιουργήθηκε σαν το πλήρες όν που είναι σήμερα. Υπήρξε μία πνευματική, μία ψυχική, μία νοητική και μία ζωική εξέλιξη από το ανώτερο προς το κατώτερο, παρέχοντας πάντα μία ανωδική κλίμακα για το εκδηλωμένο, το φυσικό σώμα δηλαδή, ή εκείνο που εμείς ονομάζουμε μεγάλη πλάνη, μάχα μάγια, βυθίζοντας το πνεύμα όλο και πιο βαθιά μέσα στην υλικότητα. Γι' αυτό, με κάθε νέα ενσάρκωση, ο άνθρωπος δεν εξελίσσεται όπως θέλει ο ίδιος να ελπίζει και οι δεσμοφύλακές του τον παραπλανούν, αλλά θάβει ακόμη πιο βαθιά το πνεύμα του μέσα στον πυλό της πυκνής ύλης. Στις μέρες μας, η δυναστεία των έκπτωτων θεών εξυφαίνει μία νέα πτώση για το ανθρώπινο είδος σε ακόμη χαμηλότερο επίπεδο, δημιουργώντας το τεχνολογικό γένος του ανθρώπου, δηλαδή ένα μείγμα μηχανής και ανθρώπου, με την ενσωμάτωση του βιοτσίπ μέσα στο ανθρώπινο σώμα και το πάντρεμα της τεχνολογίας με την ανθρώπινη υπόσταση. Αυτήν την μετάβαση θα την παρουσιάσουν σαν εξέλιξη. Όμως, μετά από εκείνο το στάδιο και πέρα, δεν θα μπορεί πλέον να υπάρξει επιστροφή του ανθρώπου στους αληθινούς κόσμους από όπου ξεκίνησε ως ο ουράνιος πνευματικός άνθρωπος. Γι' αυτό θα πρέπει πάντα να είμαστε προσεκτικοί και να βρισκόμαστε πάντα σε ετοιμότητα. Ο προπατορικός λοιπόν μύθος δεν αφορά μόνο μία πτώση, την πτώση στην πυκνή ύλη, αλλά αρχικά την πρώτη πτώση του πνευματικού ουράνιου Αδάμ στο απαγορευμένο διτό δέντρο της γνώσης του καλού και του κακού και στη συνέχεια το κατρακύλισμά του από το εκάστοτε υψηλότερο επίπεδο
στο κατώτερο. Καθώς όμως ο ουράνιος άνθρωπος διερχόταν τα διάφορα ενεργειακά πεδία από το αραιότερο προς το πυκνότερο, σε κάθε νέα πτώση από επίπεδο σε επίπεδο κλειδωνόταν και στα αντίστοιχα ενεργειακά σώματα μέχρι και το πυκνότερο φυσικό υλικό σώμα. Σήμερα οι άνθρωποι έχουν ξεχάσει τελείως την αληθινή πνευματική τους φύση και την έχουν ταυτίσει με την δυτή ενέργεια η οποία πηγάζει από κάποιο ενεργειακό τους σώμα φυλακή. Αυτή είναι μία πολύ επικίνδυνη φάση που αν ο άνθρωπος δεν συνειδητοποιήσει τη διαφορά μεταξύ πνεύματος και ενέργειας, κινδυνεύει να χάσει εντελώς την πνευματική του υπόσταση, βυθιζόμενος στον δεύτερο και οριστικό θάνατο. Έτσι, η κοινοποίηση της αλήθειας είναι επιβεβλημένη, προκειμένου να υπάρξει η αφύπνιση. Το πρόβλημα όμως που θα προκύψει θα είναι πόσοι θα αντέξουν να παραμερίσουν κυρίως το εγώ τους και να κοιτάξουν αυτήν την ξεκάθαρη εικόνα της αλήθειας κατάματα. Όσοι αντέξουν τη θέα της, τότε είναι σίγουρο ότι θα ξεκινήσουν και το ταξίδι της λύτρωσης. Διαφορετικά θα την αγνοήσουν και θα συνεχίσουν το ταξίδι της ομηρίας τους αμέριμνοι. Γιατί όμως το εγώ θα πρέπει να είναι το πρώτο που πρέπει να παραμεριστεί για την αποδοχή της αλήθειας? Επειδή πάνω σε αυτό το εγώ σκοντάφτουν οι άνθρωποι μόλις συνειδητοποιήσουν ότι το φυσικό του σώμα δεν είναι το αποκορύφωμα της δημιουργίας ενός πανάγαθου Θεού, αλλά μία φυλακή από επάλληλα ενεργειακά σώματα με τελικό κελί το φυσικό σάρκινο σώμα που παγιδεύουν τον πραγματικό, πνευματικό, ουράνιο άνθρωπο. Αυτή η διαπίστωση είναι που θίγει αφάνταστα το εγώ του υλικού ανθρώπου. Ότι δηλαδή δεν είναι το δημιούργημα ενός αγαθού Θεού, αλλά ο φυλακισμένος όμηρος μιας σκοτεινής και έκπτωτης δύναμης. Ο Πλάτων, στο έργο του Φέδων, δεν χαρακτηρίζει τυχαία το σώμα ως μια φυλακή και λέει σχετικά: «Οι άνθρωποι είμαστε μέσα σε κάποια φυλακή και δεν πρέπει κανείς ούτε να ελευθερώνει τον εαυτό του αυτοκτονώντας, ούτε να δραπετεύει. Αλλά οι θεοί φροντίζουν για μας, επειδή εμείς οι άνθρωποι είμαστε ένα από τα κτήματά τους». Αυτή η απαγόρευση που θέτουν τα επιτελεία των δημιουργών για την αυτοκτονία ισχύει σε όλες τις θρησκείες. Αυτός είναι ένας βασικός νόμος του παιχνιδιού τους, όπου αν κάποιος άνθρωπος τον καταπατήσει, τότε οι συνέπειες γι' αυτόν θα είναι ολέθριες και κάθε διαπραγματευτική δυνατότητα λύτρωσης θα ακυρώνεται, όσο κι αν έχει πλησιάσει στην αλήθεια. Όμως και ο Ιησούς στο απόκριφο Ευαγγέλιο του Ιωάννη χαρακτηρίζει το σώμα σαν μια φυλακή και λέει «Και εισήλθα εις το μέσον της φυλακής τους, η οποία είναι η φυλακή του σώματος, και είπα, εκείνος ο οποίος ακούει, ας βγει από τον βαθύ του ύπνο».
Επίσης οι άνθρωποι, προκειμένου να ακολουθήσουν το δρόμο της αλήθειας, εκτός από το εγώ τους, θα πρέπει να αντιμετωπίσουν άλλον έναν μεγάλο σκόπελο. Να διακόψουν τις συναισθηματικές σχέσεις εξάρτησης που έχουν αναπτύξει με τους θεούς και τις δυνάμεις αυτού του κόσμου, με τους εγκόσμιους δηλαδή θεούς του Μάτριξ, καθώς και τους αγγέλους τους, αυτούς που στο απόκρυφο Ευαγγέλιο του Ιωάννη ο Ιησούς αποκαλεί αγγέλους της παινίας, δηλαδή αγγέλους της φτώχειας. Αυτό θα είναι ένα πολύ δύσκολο κεφάλαιο για πολλούς, επειδή αυτές οι δυνάμεις προστατεύουν ως κόρηνο οφθαλμού τις σάρκινες φυλακές των ανθρώπων, δηλαδή το υλικό του σώμα. Όχι όμως για το όφελος των ανθρώπων, αλλά για το δικό τους όφελος. Ένας καλός κτηματίας φροντίζει τις φυτείες του από τα παράσιτα, όχι φυσικά για όφελος των φυτών, αλλά για το δικό του, ώστε να επωφεληθεί την μέγιστη σοδιά. Το ίδιο κάνει και ένας βοσκός που προστατεύει τα ζωντανά του από τους κλέφτες και τους λύκους. Όχι φυσικά επειδή αγαπάει τα ζώα του, αλλά προτιμάει να επωφεληθεί ο ίδιος από αυτά και όχι τα άγρια αρπακτικά και οι κλέφτες. Όλες αυτές οι δήθεν αγαθές οντότητες αυτού του κόσμου περιφρουρούν με πολύ μεγάλη μέριμνα τους ομήρους ανθρώπους τους, επειδή τροφοδοτούνται ενεργειακά από αυτούς. Αυτοί είναι οι θεοί και οι δυνάμεις που δοξάζουν όλες οι θρησκείες, επειδή όπως είπαμε, όλες οι θρησκείες, παλιές και νέες, κατέληξαν να είναι τα δημιουργήματα της δυναστείας των έκπτωτων δημιουργών. Η Άννα Κίνγκφορντ στο έργο της «Ο τέλειος δρόμος» λέει «Το όν κατέβηκε σε δημιουργία. Σαν αστραπή είδα τον σατανά να πέφτει από τον ουρανό, λαμπρός σε δύναμη και οργή. Μεταξύ των θεών δεν είναι κανένα σαν αυτόν, στα χέρια του οποίου παραδίδονται τα βασίλεια, η δύναμη και η δόξα των κόσμων, θρόνοι και αυτοκρατορίες, οι δυναστείες των βασιλέων, η πτώση των εθνών, η γέννηση των εκκλησιών, ο θρίαμβος του χρόνου. Μέσω κάθε ενεργειακού σώματος, αυτές οι οντότητες απομυζούν δύναμη από το πραγματικό πνευματικό σώμα του ανθρώπου μέχρι να απορροφήσουν και την τελευταία σταγόνα πνευματικής ουσίας. Γι' αυτό, με κάθε νέα ενσάρκωση, ο άνθρωπος δεν αναβαθμίζεται βουτώντας μέσα στη σιπτική πυκνή ύλη, αλλά υποβαθμίζεται ακόμη περισσότερο, σπαταλώντας όλο και περισσότερη ουσία από το πνευματικό του σώμα. Οι άνθρωποι μοιάζουν σαν να βρίσκονται παγιδευμένοι μέσα στο σώμα αυτού του όντος που αποκαλούν Θεό Δημιουργό, που όμως έχει την ικανότητα να προκαλεί παραισθήσεις στις παγιδευμένες υπάρξεις του. Αυτή η παραίσθηση που δημιουργεί στους ομήρους ανθρώπους είναι η εικόνα του κόσμου μας, την οποία δημιουργεί ο κατασκευασμένος από εκείνον εγκέφαλός μας. Τι ακριβώς κάνει λοιπόν ο εγκέφαλός μας και πώς μεταφράζει τον κόσμο μας, καθώς και το πώς η επιστήμη ερμηνεύει τη δημιουργία του κόσμου μας, θα το συζητήσουμε στην επόμενη εκπομπή και τότε θα διαπιστώσουμε ότι οι απόψεις δεν διαφέρουν σχεδόν καθόλου από την θεολογική θεώρηση. Καλό σας βράδυ.